Ξεκίνησε. Πάμε. Πάμε να δούμε. Δανιέλα, πάμε. Έλα. Κάτσε κάτω να... Θέλω να καθίσω. Βλέπουμε. Δεν είναι τόσο σκληρό. Σίγουρα άμα θες να σηκωθείς. Δεν εμποδίζει. Άμα θες να σηκωθείς, σήκω, δεν εμποδίζει. Μπράβο! Έλα ρε φίλε. Μπήκε γκολ. Όχι ρε. Τι έγινε? Πάλι να βάλουμε γκολ. Τι? Εμείς. Οκ. Τους τρέχει πολύ ο πιτσιρικάς εδώ. Ωραίος. Να, το 3 που λέω, αριστερό μπακ. Κοίτα ρε διρυφιάνα ρε φίλε. Μπράβο, εντάξει. Στέλνετε τι πάνω. Στηρίζω ότι η play είναι ζάκη, φυσικά και κόκκινη είναι και ο κύριο δεν ξέρετε. Το κόλλο της άκρης είναι και κάτω και πάει η κάμερα, στη άλλη πλευρά αυτό είναι η σκέτη μας. Όχι ακόμα. Θα το γεμίσεις και δεν θα έχεις χώρο, Ιένα. Δεν μου το δίνεις να το βάλουμε, το ξεχάσουμε κιόλας. Να το βάλεις στο τσαντάκι. Σταμάτα. Σταμάτα, όχι. Για να δούμε. Ωραία παππούς, στον διαμάλμα να τρέχει. Η ομάδα τι λέει. Ποιο αυτό το κόλ της, το κόλ μας. Αλλάξαμε τώρα, θα εμείς να αλλάζουμε. Εκεί βάζουμε κόλ. Συγγνώμη, εκεί βάζουμε κόλ και εκεί προστατεύουμε. Συγγνώμη που το είπα αυτό. Εκεί βάζουμε κόλ, εκεί είναι το κόλ του αντίπαλου και αυτό είναι το δικό μας. Ωραία και... Ένα μηδέν. Έμπλωση. Πάρε. Ναι, πάρε. Ναι. Ενημερώσει.
Τι κάνουνε? Δεν θα τελειώσει αυτό το παιχνίδι 0-0. Κάτω, δεν βλέπει ο κόσμος. Κλείστο τώρα, δεν θα έχεις άλλο.